Εμείς οι δυο ολοκληρώνουμε τη συμμετοχή μας σε αυτή τη μεγαλειώδη συγκέντρωση που δημιουργήσατε εσείς με μία σύνθεση από τη ρωμιοσύνη του Γιάννη Ρίτσου. Αυτά τα δέντρα δεν βολεύονται με λιγότερο ουρανό. Αυτές οι πέτρες δεν βολεύονται κάτω από τα ξένα βήματα. Αυτά τα πρόσωπα δεν βολεύονται παρά μόνο στον ήλιο. Αυτές οι καρδιές δεν βολεύονται παρά μόνο στο δίκιο. Ετούτο το τοπίο είναι σκληρό σαν τη σιωπή. Σφίγγει στον κόρφο του τα πυρωμένα του λιθάρια. Σφίγγει στο φως τις ορφανές ελιές του και τα μπέλια του. Σφίγγει τα δόντια. Δεν υπάρχει νερό, μονάχα φως. Ο δρόμος χάνεται στο φως και ο ίσκιος της μάντρας είναι σίδερο. Όλοι διψάνε. Χρόνια τώρα. Όλοι μασάνε μια μπουκιά ουρανό πάνω από την πίκρα τους. Τα μάτια τους είναι κόκκινα από την αγρύπνια. Μια βαθιά χαρακιά σφινωμένη ανάμεσα στα φρύδια τους, σαν ένα κυπαρίσι ανάμεσα σε δυο βουνά, το λιόγερμα. Το χέρι τους είναι κολλημένο στο τουφέκι. Το τουφέκι είναι συνέχεια του χεριού τους. Το χέρι τους είναι συνέχεια της ψυχής τους. Έχουν στα χείλη τους απάνω το θυμό και έχουνε τον καημό βαθιά βαθιά στα μάτια τους, σαν ένα αστέρι σε μια γούβα αλάτι. Όταν σφίγγουν το χέρι, ο ήλιος είναι βέβαιος για τον κόσμο. Όταν χαμογελάνε, ένα μικρό χελιδόνι φεύγει μέσα από τα άγρια γένια τους. Όταν κοιμούνται, 12 άστρα πέφτουν από τις άδειες τσέπες τους. Όταν σκοτώνονται, η ζωή τραβάει την ανηφόρα με σημαίες και με ταμπούρλα. Τόσα χρόνια όλοι πεινάνε, όλοι διψάνε, όλοι σκοτώνονται, πολιορκημένοι από στεριά και θάλασσα. Έφαγε η κάψα τα χωράφια τους και η αρμύρα πότισε τα σπίτια τους. Ο αγέρας έριξε τις πόρτες τους και τις λίγες πασχαλιές της πλατείας. Από τις τρύπες του πανοφοριού τους μπαινοβγαίνει ο θάνατος. Το ψωμί σώθηκε, τα βόλια σώθηκαν. Τώρα γεμίζουν τα κανόνια τους μόνο με την καρδιά τους. Τόσα χρόνια πολιορκημένοι από στεριά και θάλασσα. Όλοι πεινάνε, όλοι σκοτώνονται και κανένας δεν πέθανε. Πάνω στα καραούλια λάμπουνε τα μάτια τους. Μια μεγάλη σημαία, μια μεγάλη φωτιά κατακόκκινη. Και κάθε αυγή, χιλιάδες περιστέρια φεύγουν από τα χέρια τους για τις 4 πόρτες του ορίζοντα. Μπήκαν στα σίδερα και στη φωτιά, κουβέντιασαν με τα λιθάρια, κεράσανε κρασί το θάνατο στο κάφκαλο του παπουλί τους. Στα λόνια τα ίδια αντάμωσαν το διγενή και στρώθηκαν στο δείπνο, κόβοντας τον καημό στα δυο, έτσι όπως κόβανε στο γόνατο το κρυθαρένιο του σκαρβέλι. Ένας μαντατοφόρος φτάνει από τη μεγάλη λαγκαδιά κάθε πρωινό.
Στο πρόσωπο του λάμπει ο ιδρωμένος ήλιος. Ήρθε η ώρα, λέει, να είστε έτοιμοι. Κάθε ώρα είναι η δικιά μας ώρα. Τράβηξαν ολόησια στην αυγή με την ακαταδεξιά του ανθρώπου που πεινάει. Μέσα στα σάλευτα μάτια τους είχε πήξει ένα άστρο. Στον ώμο τους κουβάλαγαν το λαβωμένο καλοκαίρι. Δέντρο το δέντρο, πέτρα την πέτρα πέρασαν τον κόσμο. Μαγκάθια προς κεφάλι πέρασαν τον ύπνο. Φέρναν τη ζωή στα δυο στεγνά τους χέρια σαν ποτάμι. Το χώμα τούτο που μοσκοβολούσε τα χαράματα, το χώμα που ήτανε δικό τους και δικό μας, αίμα τους, πως μύριζε το χώμα, και τώρα πως κλειδώσανε την πόρτα τους στα μπέλια μας, πως λίγνεψε το φως στις στέγες και στα δέντρα. Ποιος να το πει πως βρίσκονται οι μισοί κάτω από το χώμα και οι άλλοι μισοί στα σίδερα. Με τόσα φύλλα να σου γνέφει ο ήλιος καλημέρα, με τόσα φλάμπουρα να λάμπει ο ουρανός, και τούτη μες στα σίδερα και εκείνη μες στο χώμα. Σώπα, όπου να είναι θα σημάνουν οι καμπάνες. Σώπα, όπου να είναι θα σημάνουν οι καμπάνες. Αυτό το χώμα είναι δικό τους και δικό μας. Αυτό το χώμα είναι δικό τους και δικό μας. Κάτω από το χώμα, μες στα σταυρωμένα χέρια τους, κρατάνε τις καμπάνας στο σκηνή. Προσμένουνε την ώρα, δεν κοιμούνται, δεν πεθαίνουν. Δεν κοιμούνται, δεν πεθαίνουν. Προσμένουν να σημάνουν την Ανάσταση. Προσμένουν να σημάνουν την Ανάσταση. Τούτο το χώμα είναι δικό τους και δικό μας. Τούτο το χώμα είναι δικό τους και δικό μας. Δεν μπορεί κανείς να μας το πάρει.